girls were unforgettable. Daisy Cox Beginnings on top. Okay guys, today we revived our Battle City channel. Ναι. Είμαστε εδώ Gamer Jax, ναι, τώρα είναι σκύβιδι. Έχουμε και άλλα δύο κανάλια, το Return of Jax και το Gamer Jax 2, το Return of Jax είναι αμπά. Κάνω πράγματα με το character μου. Οπ. Εγώ είμαι κάτι πέρσι, τώρα μέσα στο σαν το PvP σαν. Ναι, κοίτα. Extremer PvP. Άμα κάποιος καταφέρει και παίζει PvP με το άλλο pose, με το front pose, θα του δώσω 5 ευρώ. Και πρέπει να νικήσουμε το παιχνίδι με το front pose. Ναι, δεν μπορούμε, αλλά nobody can beat me when I'm soup. Μπρο, τώρα είναι Minecraft. Γιατί είναι έτσι το χέρι μου, είναι περίεργο. Είναι περίεργο που το βαράω ρε φίλε, είναι πολύ περίεργο. Είναι το third person. Το third person. Μπρο, το third person. Californian girls were unforgettable. Let's copyright issue. Σιγά μωρέ. Θα φάμε ήδη, έχουμε φάει ήδη τη μόνιτας, αλλά στα αρχίδια μου. Τώρα. Το όκτι το πιο άχρηστο μάλλον. Θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε το third person. Η pink είναι sweaties. Πότε sweaties. Sweaty nut. Sweaty did. Λες περίεργο πράγμα. Είμαι περίεργος αυτό. Έλα μας κάτω, έλα. Δώσε μου 5 blocks. I'm so fast. You're not fast. You're weak. Μαλάκα. Γιατί έχει obsidian. Οπ, copyright διαφημίσεις. Κοίτα. Ρε φίλε, γιατί είσαι τόσο πολλή ώρα εδώ ρε. Καλά, εγώ είμαι 5 μήνες. Ναι, σε 5 μήνων. Ο Άραβος. Λιγκάγκο λίγο. Ασάμ. Μάμα αλέκουμ. Σαλαμ αλέκουμ. Χούρκα, μόλικα, μάρ, χούρκα. Χούρκα, χούρκα. Ώρας με βαράμε το κόβι. Είναι pro player. Ξέρω. Μπρο, κοίτα, έχω το περίεργο competitive. Βοήθεια, μπρο, το κάνω έτσι, μπρο. Χάρη το gamer. Α, ποιο να τρέχει. Όχι, ποιο να τρέχει, ποιος το πήρε τώρα. Μπρο, ξέρω να τρέχει με το άσχος. Έπεσε. Ποιο να τρέχει. Αλλά στάμα. Κάνω λίγο distract. Κούντος. Δεν κατέβαινα εκεί. Μπρο, Όχι. με κάναν κόμπο. Μπρο, πώς πέθανες με τον άχ. Μπρο, ξέρεις τι με έκαναν. Με έκαναν cyberbullying και ήδη με αφορούσαν από πίσω. Californian cocks were unforgettable. Όπα. Beginnings on. Χούρκα, χούρκα. Ανά που είναι ρε. Χούρκα! Σαλάμα. Τον έριξα με το... Όπα. Πάω στο κέντρο. Armor. Balls and armor and pick and balls. Pick on my... Piccolo! No! Californian girls... Fuck. Were unforgettable. Bro, copyright! Σιγά μου ρε. Πάντα είναι copyright σε αυτή τη γη, δεν πιστεύω. Θα πούμε Didi και θα πάμε copyright. Έχω 2 diamonds. Californian. Oh, scary monkey. Oh, you're a monkey then. Θα σου πω Red Russell. I'm a Russian. Among. Among you? Gay among. Τι το έκανα. Oh,
το έκανε το τούβλο πλάτσα, αλλά δεν χρειαζόταν καν Όχι, τούβλο. μάλλον να παίξει ένα fireball προς λόγο. Όπα, πα, πα, πα. Ω, σε βλέπω, τι έκανε το άτομο. Με το πόλος του ένα fuck. Όχι, βοήθεια, είναι το λέτε εδώ. Είναι ο Μόγκι. Είναι ο Μόγκι εδώ, είναι ο Μόγκι. Είναι ο Μόγκι. Είναι ο Μόγκι. Κάπα το Μόγκι. Α, ξέρω να κάνω PvP τα άτομα. Έπεσε καλά. Τους σκότωσα και τους δύο. Μπράβο. Πολύ δύσκολα τα παιδιά. Καλιφόρνια. Ρε copyright. Δεν τρώμε εύκολα. Εγώ είμαι small channel και είμαι... Πρέπει να έχεις, νομίζω, πρέπει να έχεις 1000 subscribers για να πας copyright. Οπότε στο αρχίδι μας. Μόνο αντιμόντες μπορούμε να πάμε που δεν έχουμε φάει ήδη. Με το N πράγμα. Ναι, και με τα... Μπαλάκια. Τι κλάτσι Ποια ήταν αυτό. μπαλάκια ρε. Οκ. Όχι, έχεις speed hack. Έχεις speed hack. Εγώ, ναι. Πήγε ρε. Hacker. Οκ, είμαι stuck λίγο. Μαλάκα έχεις speed hack. Μαλάκα, άμα πεθάνεις. Πάρα πέσω κάτω καλύτερο. Εσύ. Κοίτα που έπεσα ρε. Κοίτα που έπεσα. Αν με τσιλάδε εδώ για τώρα στο The Game. 9 HP και τσίλαρα εδώ. 9 HP και τσίλαρα εδώ μπρο. Για μου το πώς έζησε. Μαλάκα. Εγώ δεν βλέπω scouting. Είναι μαλακία. Άντε, γεια. Άμε σχόλια. Ναι, τα ταρκέτα πράγμα. Έχω δυνάμεις 3 εκατομμύρια πράγματα. Τι κάνεις. Πάμε. I'm making my way. Μπρο, μην είσαι πάνω μου. Πότε έφαγα εγώ ντυμόνες. Είμαι μέσα στο μπρο. Είμαι άχρηστος. Πότε έφαγα εγώ Ρε, ντυμόνες. ήμουνα stuck και απλώς έπεσα. Πότε έφαγα εγώ ντυμόνες από μπαλάκια. Τώρα εγώ δεν γετώ και να πάω. Εγώ έφαγα ντυμόνες από... Όχι. Φυσικά. Συγγνώμη παιδιά που είχα μαλακά όλα μου. Λοιπόν, δεν με έκανε τίποτα αυτό. Άχρηστο παιδί. Άχρηστο παιδί. Πάρα πολύ. Έλα μαλακά. Και τα ψαλίδια κάνεις στο σπίτι μου εσύ. Τι θες. Έπεσε κάτω ρε, δεν έκανα καν τίποτα. Έπεσε. Σαλάμ αλέκουμ. Κλάτσι. Καλιφόρνια. Θυμήθηκα γιατί έφαγα τιμόνες. Και εσύ γιατί έφαγες εσύ τιμόνες. Οπότε το κάτι πρέπει να βγάζεις από το βίντεο. Δεν θα βγάλω τίποτα. Όχι, είναι ο green, είναι ο green που πέφτει. Ποιος κρίνει ρε φίλε, ο Σέιαν. Είναι stuck. Τίποτα No. δεν είναι. Μια runner. Come on. Αυτό είναι speed hacker, μου τι λες. Πάρα πολύ Είναι για τον. Μπρο, κοίτα aimbot που έχει ρε. Μπου, α καλά. Τρέχει πιο γρήγορα, είναι το καθοδράτος. Μπρο, τι smart task. Σπάσω κρεβάτι. Πας το γερά. Όχι, είμαι 7 health. Μύθι! Τους κάνω κόμπο. Τους κάνω κόμπο. Πρώτο τι κόμπο είναι αυτό. Μην πετάνω. Γάμο το. Είμαι stacked. Μάμα μία. Σπάσω κρεβάτι ρε. Όρκα. Ούρκα. Μαλακόρκα.
No demonetizing. No fucking. Έτσι αυτό βγάλει. Αλλά πάρα πολύ όμως. Θα το κρατήσω και πάνω. Μην το βγάλει. Then stick. Brain rot. Chicken jockey. Chicken jockey. Πού είμαι? Πάμε σε... Αυτή εμείς απλά είμαστε stuck κάθε φορά που πηγαίνουμε εκεί. Πες stuck. Καλιφόρνια. Και πάμε να το σχέσουμε. Slime. Το slime, ναι, θα σκέσουμε το slime. Hey, hello. Έκανα junior. Get combat. Απλά κάθομαι εδώ, δεν κάνω AFK. Δεν μπορείς να μην έχεις hacks. Είμαι hacker. Είμαι πολύ hacker. Κάνω λίγο. Cover me! Κάτσε να αφήσω τις μαλακίες μου λίγο. Παπ. Είμαστε στο Ζιέλο. Τι είπες? Είμαστε στο Ζιέλο. Ναι. Τι το... Ναι! Scream. Παρικός παιδί. Σπάσα το κρεβάτι τους. Δεν θα πάω να σπάσω. Μπρο. Φλιτενστίν! I think ότι έχουμε περάσει 15 λεπτά. Ναι, μπρο. Very good. Έχουμε 22 λεπτά το recording. Very good. Το recording, άρα και εγώ. Θα βγάλω το πρώτο. Γιατί θα βγάλω το πρώτο? Εσύ. Γιατί μου κέρασαν πολύ πολύ. Πού είναι? Άρα με... Το κλατσάρι. Όπως slime. Το slime. Ναι. Ποιοι είναι οι lime? Η green ρε, δεν ξέρεις το lime. Ναι. άκου. Τι lime ρε μαλ... Lime, δεν ξέρεις το lime. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Το ίδιο, δεν είναι. GG. Αυτό είναι το βίντεο σήμερα. Άμα δεν θέλετε άλλο, μην κάνετε subscribe. Lime είναι το ίδιο με το green, αυτό είναι λίγο πιο σκατά. Bye, Ai. εκεί πάμε να κάνουμε τώρα, είχαμε. Behind the scenes. Ναι.